Σεπτέμβριο του 1941. Η κατοχή στην Ελλάδα βρίσκεται στο ζενήθ της. Οι τουρκικές προκλήσεις συνεχίζονται και τα καρφιά βασιλεύουν. Είμαστε σε ένα χωριό λίγο έξω από την Αθήνα και θα δούμε την ιστορία ενός καρφιού το οποίο θα καρφώσει κατά κοινή παραδοχή τους άμυρους Έλληνες οι οποίοι ταΐζουνε, τροφοδοτούνε με αγάπη και προδέρμ τους αντάρτες στα βουνά. Αυτό, πάμε. Αυτός το έκανε. Μήπως το έκανε αυτός? Μήπως το έκανε αυτός? Σκύλε. Τότε πρέπει να το έκανε αυτό το σκυλί. Έλα εδώ κάθαρμα. Όχι, όχι, δεν ήμουν εδώ. Οκ, εντάξει, πυροβολήστε τους. Ποιο είναι το αποτυχία ρε. Ωραία, το πάνω είναι, sorry. Το είπα και λάθος, το είπα και λάθος. Στο Σωτήριο έτος 1940, σε ένα επαρχιακό χωριό των Αθηνών. Ο Καντιλάου τώρα με τις αγγλίες. Έλα να αναγνώσω το. Εκτός 2009. Η κατοχή βρίσκεται στο ζενήθ της. Οι τουρκικές προκλήσεις συνεχίζονται. Τι είναι ο μαλάκα. Μήπως να το κάνει κανένα, μαλάκα, κεντρός. Το κοινωνικό.